Για τις διώξεις, για τα κυνηγητά, για όλα αυτά. Έχει πολλές ιστορίες, κάποιες αστείες, κάποιες γελίες, κάποιες σοβαρές. Νομίζω ότι θα τις πούμε όταν γιορτάσουμε τα 100 του που είπε. Και τώρα ίσως να ήρθε η κορυφαία στιγμή της βραδιάς, τώρα που θα ακούσατε επιτέλους και τις χοροδίες μας. Και άμα θα καταφέρετε να μην κλάψετε, μπράβο. Καπνισμένο τσουκάλι. Βάλα φόρτη. Να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τους δημάρχους της Κηφισιάς και του Βύρωνα που διατηρούν και συντηρούν και φυσικά και τη διοίκηση της Ιεωδίου Σχολής που στηρίζουν αυτά τα περίφημα σύνολα. Σε όλες τις πόλεις, σε όλες τις επαρχίες, κάποτε να υπάρχουν τέτοια σύνολα, να μπορούν οι άνθρωποι μια φορά στο κάθε τόσο να τραγουδάνε όλοι μαζί. Αυτή τη χάρη έχει η χοροδία και εγώ έκανα μια μεταγραφή στο καπνισμένο τσουκάλι για φωνή και χοροδία. Είναι μια άλλη μεταγραφή που φαντάζομαι ότι δίνει ακόμα μερικούς πόντους, αν άφησε καθόλου πόντους ο Ξυλούρης και η Τάνια. Πάλι αυτός ο κύκλος τραγουδιών γράφτηκε με τα γεγονότα της νομικής σχολής το Φλεβάρι του 1973. Όλος ο κόσμος κατέβαινε στην Αθήνα σαν ποτάμι για να συμπαρασταθεί στα παιδιά και ευτυχώς που υπήρχε και η νεολαία, γιατί καμιά φορά εμείς οι μεγάλοι είμαστε λιγάκι άσταθοι τα λέμε. Να συμπαρασταθεί σε αυτά τα παιδιά. Και ήταν το εντυπωσιακό που ο κόσμος που περνούσε απ' έξω, άλλος πέταγε ένα σάντουιτς, άλλος ένα πακέτο τσιγάρα, άλλος πίτα, ό,τι μπορούσαν για να βοηθήσουν τους κλεισμένους μέσα στο κτίριο. Ανάμεσα σε όλους αυτούς πήγα κι εγώ. Η αλήθεια είναι, όχι μόνο εγώ, αλλά όλος ο κόσμος ήταν συγκλονισμένος και έτοιμος από ό,τι φάνηκε για να αντιδράσει πιο δυναμικά, πιο θαρετά και με μεγάλη φωνή να αποκτήσει την ελευθερία του και την αξιοπρέπειά του. Έφυγα λοιπόν το ίδιο βράδυ και φυσικά αναζήτησα, χωρίς καν να το σκεφτώ, αναζήτησα το Ρίτσο. Διάβασα, τον είχα διαβάσει πιο μπροστά, αλλά πού να θυμάται κανείς μια καρότσα φορτηγού από ποίηματα που έχει κάνει ο Ρίτσος όλη τη ζωή. Δεν έμεινε και μισή μέρα που να μην γράφει 17 Σεπτεμβρίου ένα ποίημα, 18 Σεπτεμβρίου άλλο, 19 Σεπτεμβρίου άλλο. Καλά, δεν γινόταν τίποτα άλλο. Και από τότε θυμάμαι τη συμβουλή του. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Τέλειωσα σε 2-3 ημέρες σχεδόν το καπνισμένο τσουκάλι. Και είχα ανοίξει μία μποάτ πρώτη φορά και τελευταία στη ζωή μου, στην Λάκα, ακριβώς για να τραγουδήσω το καπνισμένο τσουκάλι σε αυτή τη χρονική στιγμή. Μέχρι που σε καμιά 20 μέρες η αστυνομία μας το έπλησε ως κακόφημο κέντρο. Σε αυτό το διάστημα, μια βραδιά, ήρθε και ο Ξυλούρης που τραγουδούσε λίγο πιο κάτω στη Λίδρα,
που κι αυτοί τραγουδούσαν με τον Γιάννη, το Μαρκόπουλο, τραγουδούσαν ριζιτικά τραγούδια. Και έμαθε ότι κάτι γινόταν σε μια μπουάτ παραπάνω που λεγόταν Αγρύπνια, από τον τίτλο του Ρίτσου που είχα πάρει εγώ. Έρχεται λοιπόν ο Νίκος, ακούει τα τραγούδια από κάτι νέα παιδιά και μου λέει, κουμπάρε, μου λέει, αυτά πρέπει να τα πω εγώ. Θέλω να τα πω εγώ. Λέω, με τα χαρά θα έρθει η ώρα τους. Ήρθε η ώρα μετά και τα τραγούδισε με τον τρόπο που γνωρίζετε, με την αντριοσύνη που γνωρίζετε, με την εκφραστικότητα και τη δύναμη. Και φυσικά μαζί και ο ποιητής ο Γιάννης Χρήστος. Λοιπόν, ήταν να βρεις ο δρόμος ως εδώ, πολύ μακρύς αδελφέ μου.